3 χρόνια αγρανάπαυση πιστοποιημένη από τη Διεύθυνση Γεωργίας, να έχει τυποποίηση πιστοποιημένη από τη Διεύθυνση Γεωργίας και βιολογική καλλιέργεια. Αυτές είναι οι προϋποθέσεις της πράσινης ανάπτυξης, εκ της οποίας το 30% θα πάει σε αυτούς. Αυτό το παίρνουν οι μεγαλέμποροι, αυτοί που τυποποιούν, αυτοί που έχουν κάθετη παραγωγή, αυτοί που έχουν 3 και 4.000 στρέμματα ή εκατοντάδες ή χιλιάδες ρίζες ελιές. Αυτοί θα πάρουν το 30% από την πράσινη τέτοια καλλιέργεια. Επίσης, είναι γνωστό ότι πέρσι και φέτος 19% εκόπηκε η επιδότηση από την αναθεώρηση της ΚΑΠ. Έτσι λοιπόν, σήμερα που ο ελληνικός λαός, ο εργαζόμενος, είναι ξεσηκωμένος όλη την Ελλάδα, η προσφορά όλων είναι μία: να αποκαλύψουν την πραγματική αιτία της κατάστασης και της εξαθλίωσης που επικρατεί στον ελληνικό λαό. Αυτό λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση. Όποιος δεν το πει είναι υποκριτής. Όποιος πει ότι φταίει επειδή θα κάνουν ένα ταμείο, βγαίνουν κάποιοι λαγοί, αν έχετε δει στα μπλόκα, και λέει ένας ότι, για παράδειγμα, αν κρατήσουν τον ΟΓΑ, το κουβεντιάζουν. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει πόσα ταμεία θα είναι. Αν είναι 2, 3 ή 12. Εμάς μας ενδιαφέρει να πάρουμε σύνταξη, εμάς μας ενδιαφέρει να έχουμε τιμή στο προϊόν, εμάς μας ενδιαφέρει να είναι φτηνά τα αγροεφόδια, εμάς μας ενδιαφέρει να μην μας φορολογούν 80% το αγροτικό εισόδημα. Γιατί αν μέχρι τώρα στην Κέρκυρα δεν έχουν φορολογηθεί ιδιαίτερα οι αγρότες, έχει να κάνει με το γεγονός ότι ακόμα δεν έχουν ξεχωρίσει τα χαρακτηριστικά του κατά κύριο επάγγελμα αγρότη και μη. Αυτό είναι έτοιμο και θα το πληρώσουν κυρίως αυτοί που η ζωή τους ανάγκασε να πάνε και στο ξενοδοχείο. Αυτοί που δεν είναι κατά κύριο επάγγελμα αγρότες θα πληρώσουν τα περισσότερα. Επειδή δηλαδή μας οδήγησε η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη τιμή του λαδιού ή με την πρόσμιξη ή με την αύξηση των αγροεφοδίων να πάμε στο ξενοδοχείο, θα πληρώσουμε 2 φορές. Γι' αυτό λένε ότι εφέτο τη μεγαλύτερη πίεση των μέτρων θα τη λάβει το λάδι, και κυρίως η ελιά και κυρίως οι τουριστικές περιοχές. Έχουμε υποχρέωση και στην Κέρκυρα, τουλάχιστον εμείς οι λίγοι, γιατί είμαστε λίγοι, να ενημερώσουμε με πείσμα τον κόσμο, να επιμείνουμε, να παλέψουμε να αντιστοιχηθεί η Κέρκυρα με όλη την Ελλάδα. Δεν μπορεί περιοχές με το 1/10 του πληθυσμού να είναι στους δρόμους και εμείς να μαζευόμαστε τόσοι λίγοι. Γιατί αυτά που έρχονται είναι πολύ χειρότερα. Είμαστε μέλη της Συντονιστικής Επιτροπής των Μπλόκων της Νίκαιας. Αύριο το πρωί αντιπροσωπεία των Κερκυραίων θα συμμετέχει στην πανελλαδική σύσκεψη στη Νίκαια για το συντονισμό πανελλαδικά του αγώνα. Άρα ο αγώνας είναι μπροστά μας. Γεια σας.